Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σε εκπομπή On Camera μπροστά από τις κάμερες για άλλη μια Πέμπτη, 14 του Νοέμβρη, κοντά σας. Σε λίγες ημέρες θα γιορτάσουμε και την ημέρα του Πολυτεχνείου, 17 του Νοέμβρη. Και όπως αντιλαμβάνεστε, ολόκληρη η κρατική μηχανή βρίσκεται επίποδος και ιδιαίτερα η αστυνομική δύναμη με επικεφαλή στον κύριο Δέδια, οι οποίοι είναι επιφορτισμένοι να διαφυλάξουν την τάξη, τη δημόσια τάξη, εξ αφορμής αυτής της επετείου λοιπόν του Πολυτεχνείου. Και επειδή οι μέρες είναι περίεργες και υπάρχουν φόβοι ότι θα δημιουργηθούν παρατράγουδα, γι' αυτόν τον λόγο θα πρέπει μαζί με τους έχοντες την ευθύνη της διαφύλαξης εδώ στην ελληνική δημοκρατία, πρωτίστως να τη διαφυλάξουμε και εμείς την ψυχραιμία μας και γενικά να είμαστε σε επιφυλακή για τον τρόπο που σκεφτόμαστε, αντιδρούμε, μιλάμε και συμπεριφερόμαστε. Και επειδή, από ό,τι έχετε διαπιστώσει φίλες και φίλοι, το πολιτικό προσωπικό είναι κατώτερο των περιστάσεων ανεξαρτήτου χρώματος και κόμματος, είναι κοινή διαπίστωση πλέον όλων ότι το πολιτικό προσωπικό το οποίο είτε βρίσκεται στην πρώτη γραμμή και νομίζει ότι κυβερνά, ή αυτοί οι οποίοι έχουν την ευθύνη της αντιπολιτεύσεως, των αντιμνημονιακών τοποθετήσεων και οτιδήποτε άλλο, θα επαναλάβω και πάλι, είναι κατώτεροι των περιστάσεων και των περιπτώσεων και των ειδικών στιγμών που διέρχεται η χώρα που λέγεται Ελλάδα, γιατί το σενάριο το οποίο κρατά αρκετά χρόνια για να υλοποιηθεί βρίσκεται στο τελικό στάδιο της εκτελέσεως του συγκεκριμένου σχεδίου, που συνειδητά με την συμπαράταξη και συμβοήθεια, θα έλεγα, πολλών ανθρώπων, πολιτικών ανδρών και γυναικών που υπηρέτησαν επί πολλά χρόνια, τα τελευταία χρόνια ιδιαίτερα, αυτόν τον τόπο, συνέθησαν στο να έχουμε την τελική πράξη υλοποιήσεως του σχεδίου. Θέλω να καταλήξω και να πω λοιπόν ότι αυτοί όλοι οι κύριοι, οι οποίοι πρωτίστως έβλεπαν και γνώριζαν για όλη αυτή την τραγική οικονομική κατάσταση της χώρας και όχι μόνο, θα σας πω ένα απλό χαρακτηριστικό παράδειγμα έτσι για να σας προβληματίσω έτσι στην εισαγωγή της εκπομπής, ότι εσκεμμένος και τεχνιέντος υπερτιμολογούσαν οτιδήποτε έμπαινε και έρχονταν στην Ελλάδα. Είτε ήταν στρατιωτικές παραγγελίες, είτε ήταν φάρμακα ή οτιδήποτε άλλα έργα εκτελούσαν εδώ στην χώρα αυτή την πολύπαθη. Και βέβαια όλο αυτό διωγγώθηκε συνειδητά και φυσικά έχουμε τα συνεπακόλουθα τα οποία θα ακολουθήσουν. Γιατί αυτά τα οποία θα δουν τα μάτια μας, όσοι από εμάς παραμείνουμε εν ζωή, θα τα βλέπουμε και θα τα πιστεύουμε. Δίχως να έχω την αίσθηση το τι ακριβώς ή μάλλον πότε ακριβώς θα πραγματοποιηθούν αυτά, πολύ φοβούμαι ότι πολύ σύντομα, εάν διατηρηθεί η συγκεκριμένη διαχείριση των πολιτικών θεμάτων από όλο αυτό το πολιτικό προσωπικό και εμείς
πίσω, βλέποντας ή μπροστά ή δίπλα και είμαστε αθέατοι. Αθέατοι με την έννοια δεν συμμετέχουμε και εμείς σε όλο αυτό το γίγνεσθε, ουέ και αλίμονο όχι για τα παιδιά μας ή για τις επόμενες γενιές, ουέ και αλίμονο για όλη την χώρα που λέγεται Ελλάδα. Συνειδητά λοιπόν δημιούργησαν αυτή την διόγκωση των συγκεκριμένων οικονομικών διαχειρήσεων. Και να απαντήσω σε έναν πολύ μεγάλο σε ηλικία και πολλά χρόνια βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου και πρώην πρόεδρο της Ελληνικής Βουλής, τον κύριο Απόστολο Κακλαμάνη, ότι τα τσοντοκάναλα, λέει, κατά τα λεγόμενα του βουλευτή, κύριου Κακλαμάνη, ότι φταίνουν τα τσοντοκάναλα για αυτή την κατάσταση. Όχι, κύριε Κακλαμάνη, δεν φταίνουν τα τσοντοκάναλα, τα οποία είναι δημιουργήματα δικά σας. Δικά σας εννοώ του πολιτικού προσωπικού. Αυτοί οι οποίοι υπηρέτησαν σαν πολιτικοί και ιδιαίτερα και εσείς που είστε ένας υπέργυρος πολιτικός πλέον της δημοκρατικής παρατάξεως που λέγεται Πασόκ, κύριε Κακλαμάνη, δεν βλέπατε, δεν παρακολουθούσατε, δεν είχατε την διαίσθηση ότι η χώρα οδηγείται εδώ που οδηγείται. Και αν είναι έτοιμο το κοντρόλ, θα παρακαλούσα να μου έχει σαν πρώτο βίντεο ένα που έχω ετοιμάσει που αυτά τα έλεγε και ο κύριος Παπανδρέου, ο αείμνηστος, ο Ανδρέας, όπως τα είπε και η κυρία Μπενάκη, όπως τα είπε και ο φίλος μου, ένας μεγάλος Έλλην πατριώτης, Πόντιος, ο Μιχάλης ο Χαραλαμπίδης, και στα συνέδρια του 1996-1995, θα θυμούνται πολλοί κόσμος, ότι όλα αυτά τα είχαν επισημάνει κάποιοι πολιτικοί, οι οποίοι παραμερίστηκαν ή, αν θέλετε, το σύστημα τους έδωσε την κλωτσιά για να μην δίδουν τροφή ενημέρωσης για αυτά τα οποία θα ακολουθήσαν. Αυτά όμως τα είχαν πει σε ανύποπτο χρόνο, κύριε υπέργυρε πολιτικέ της Δημοκρατικής Παράταξης του Πασόκ, κύριε Κακλαμάνη, και δεν φταίνουν τα τσοντοκάναλα, όπως κάποια στιγμή σας άκουσα να λέτε. Και αφορμή στέκεται αυτό το σόου που δόθηκε την προηγούμενη εβδομάδα, την προηγούμενη Κυριακή, με τους αρχηγούς, με τους βουλευτές, με τους εθνοπατέρες, οι οποίοι κόπτονται να σώσουν τη χώρα, να βοηθήσουν τη χώρα να μην καταστραφεί, λέει. Αυτό λένε συνεχώς, κυρίες και κύριοι, και σε καθημερινή βάση η φτωχοποίηση όλων ημών και οι αυτοκτονίες. Προχθές πάλι είχαμε άλλη αυτοκτονία δίπλα μας, εδώ στην Άξο. Σύρος, Νάξος, νησιά και πολλοί κόσμος, ο οποίος ντρέπονται οι οικοί να δημοσιοποιήσουν αυτά τα φαινόμενα, τα οποία πραγματικά μέρα με τη μέρα παίρνουν τεράστιες διαστάσεις και δεν συγκινείται κανείς, μα κανείς πολιτικός, σε όποια βαθμίδα και να υπηρετεί. Και είναι ντροπή για αυτή την κατάσταση και για αυτή την εικόνα την οποία εισπράξαμε, κυρίες και κύριοι, όλοι μας, την προηγούμενη Κυριακή, από την εικόνα την οποία παρουσίασε πρωτίστως ο πρωθυπουργός αυτής της χώρας, ο μεγάλος μάγκας πρωθυπουργός, ο Αντώνης ο Σαμαράς. Θα συνεχίσω την εισαγωγή και θα σταθώ στο ίδιο θέμα αυτό, να κάνουμε μια σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη, να ακούσουμε τον Γιάννη τον Τσολιά. Καλησπέρα, κύριε Τσολιά. Με ακούτε, κύριε Τσολιά? Εγώ δεν έχω... Δεν ξέρω αν ακούγεται, αλλά εν πάση περιπτώσει κάτι. Μ' ακούτε? Τι έχουμε, δεν έχουμε... Ας βγάλουμε λοιπόν την φωτογραφία, αφού δεν έχουμε πρόβλημα. Τι έχει γίνει? Εβδομάδα με εβδομάδα τι έχει γίνει? Δεν έχω επιστροφή και δεν ακούγεται για τίποτε. Έχετε εσείς επιστροφή εκεί, στο κοντρόλ? Έχετε, τον βλέπετε, τον ακούτε, τον βλέπετε εσείς?
Ωραία, να παίξω με το πρώτο βίντεο και να έρθω κοιτάξω. Και να πάρει σε λίγο, πες του. Ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα, φίλες και φίλοι. Ζωντανή εκπομπή. Λέγαμε λοιπόν για τους πολιτικούς αυτούς όλους άνδρες και γυναίκες, οι οποίοι κατά την ταπεινή μου εκτίμηση και ήξεραν και γνώριζαν και ενέδωσαν πολλοί από αυτούς για να εισπράττουμε αυτά τα οποία σε ημερήσια βάση πλέον διαβάζουμε, πληροφορούμαστε και γινόμαστε μάρτυρες αυτής της τραγικής εικόνας που βιώνουν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες. Και οι εθνοπατέρες αυτοί, οι κύριοι εκπρόσωποι του ελληνικού λαού, οι οποίοι βρίσκονται στην Ελληνική Βουλή, κόπτονται, λέει, για το πώς θα διαμορφώσουν τον φόρο ακίνητης περιουσίας των Ελλήνων και των Ελληνίδων, για τον τρόπο που προσπαθούν να δημεύσουν τα περιουσιακά στοιχεία του Έλληνα και της Ελληνίδας. Και δεν βρέθηκε και κανείς βέβαια μέχρι σήμερα να πει σε αυτούς τους κυρίους εκπροσώπους του ελληνικού λαού ότι αυτή η συμπεριφορά, η πολιτική συμπεριφορά την οποία δείχνουν και επιδεικνύουν απέναντι στον ελληνικό λαό είναι και σκληρή και καταστροφική. Και όταν μιλάμε για δίμευση περιουσιών, τι σημαίνει, κύριε Ρήγα, αλήθεια? Είναι το τίμιο ότι σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη φορολογούνται τα σπίτια του απλού εργαζόμενου, του συνταξιούχου και γενικά ό,τι έχει δημιουργήσει με θυσίες και με 350 φορολογίες μέχρι να υλοποιήσουν αυτό το οποίο κατέχουν? Ή μήπως το κάθε σπίτι το οποίο έχει ο κάθε φουκαράς Έλληνας και Ελληνίδα του το χάρισε το ελληνικό κράτος? Δεν το έχουν χρυσοπληρώσει? Δεν αρμέγουν συνέχεια φόρους, ΦΠΑ, εργαζόμενους σε τρομακτικά ύψη? Εδώ έχουμε καταντήσει, κύριε Ρήγα, να πληρώνουμε 17 φορές ένα σπίτι το οποίο φτιάχνουμε. Για παρακαλώ στον κοντρόλ να παρακολουθεί, να περάσουμε να δούμε το βίντεο για να δείξουμε λοιπόν σε όλους εσάς, φίλες και φίλοι, ότι και τα ήξεραν και γνώριζαν και συνειδητά λένε ότι λένε μέχρι σήμερα. Και να σας πω και κάτι άλλο. Καλά μας κάνουν, εάν συνεχίσουμε έτσι. Πάμε να το δούμε. Τι είναι η Ενωμένη Ευρώπη, ποιος την κυβερνάει, τι ρόλο παίζουμε πλέον εμείς οι κυβερνήσεις, οι εθνικές κυβερνήσεις? Αυτά είναι ερωτήματα πολύ βασικά. Βρίσκω δηλαδή ότι πάμε σε ένα είδος συρρίκνωσης της εθνικής δύναμης, αλλά όχι στο βωμό μιας συλλογικής δημοκρατικής διαδικασίας. Στο βωμό των κρίσεων και των συμφερόντων όταν λέω ρητά. Δεν θέλω να αποκαλύψω ονόματα, ποιοι μίλησαν και τι είπαν. Σας λέγω όμως ότι εδώ υπάρχει σαφές σχέδιο για την μηδενοποίηση των εθνικών κυβερνήσεων, οι οποίες δεν θα μπορούν να παίξουν δημοκρατικά αποτελεσματικό ρόλο, αλλά θα υπόκεινται στις κατευθύνσεις που θα μας δίνει το Διευθυντήριο. Αυτό γίνεται γιατί τα στελέχη μας, η ηγεσία μας, δεν ξέρω αν κατανόησαν αυτό που ονομάζεται και μακροοικονομία ή μικροοικονομία. Πρέπει να πω όμως, νομίζω ότι είναι πολύ μακριά από αυτό που σήμερα κρίνει τις τύχες των εθνών και των λαών και ονομάζεται γεωοικονομία. Γι' αυτό λοιπόν είμαι πολύ ανήσυχος και πρέπει να σας το πω εδώ, πέρα από ιδεολογισμούς. Δεν σας μιλώ ιδεολογικά, γιατί πίσω από τους ιδεολογισμούς μπορούν να κρυφτούν πολλά πράγματα και να καλυφθούν πολλοί και μάλιστα υπεύθυνοι. Γι' αυτό η Ελλάδα έχει δυσκολίες να βαδίσει προχωρώντας μπροστά με τους ρυθμούς που προκαλεί η ιστορία στο νέο μεγάλο της ραντεβού. Και αντί η Ελλάδα να κινηθεί με αυτό το όραμα που σας έλεγα πριν, φοβάμαι το τέλος του κύκλου που θα είναι το 2004, θα είναι το 2010, τότε θα δούμε ότι αντί για αυτήν την Ελλάδα για την οποία λίγο πολύ όλοι μιλούν αργά, θα είναι μια Ελλάδα που την ονομάζω εδώ και καιρό τουρκομπαρόκ. Θα είναι δηλαδή μια Ελλάδα, ένα φτωχό ίσως
και συρρυκνωμένο βιλαέτη ή γερμανικό λάντερ. Τελικά σας λέω το εξής. Μπορεί στο τέλος αυτού του κύκλου να μην είναι η Ελλάδα που θα παρέμβει στα Βαλκάνια, που θα ενσωματώσει την ενδοχώρα, αλλά μπορεί να είναι η ενδοχώρα που θα ενσωματώσει τα άκρα. Σκεφτείτε το πολύ αυτό. Αναλαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μία πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων, και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Τι είναι η Ενωμένη Ευρώπη, ποιος την κυβερνάει, τι ρόλο παίζουμε πλέον εμείς οι κυβερνήσεις, οι εθνικές κυβερνήσεις. Αυτά είναι ερωτήματα πολύ βασικά. Βρίσκω δηλαδή ότι πάμε σε ένα είδος συρρίκνωσης της εθνικής δύναμης, αλλά όχι στο βωμό μιας συλλογικής δημοκρατικής διαδικασίας. Στο βωμό των κρίσεων και των συμφερόντων όταν λέω ρητά. Δεν θέλω να αποκαλύψω ονόματα, ποιοι μίλησαν και τι είπαν. Λέω όμως ότι εδώ υπάρχει σαφές σχέδιο για την μηδενοποίηση των εθνικών κυβερνήσεων, οι οποίες δεν θα μπορούν να παίξουν δημοκρατικά αποτελεσματικό ρόλο, αλλά θα υπόκεινται στις κατευθύνσεις που θα μας δίνει το Διευθυντήριο. Αυτό γίνεται γιατί τα στελέχη μας, η ηγεσία μας, δεν ξέρω αν κατανόησαν αυτό που ονομάστηκε μακροοικονομία ή μικροοικονομία. Πρέπει να πω όμως, νομίζω ότι είναι πολύ μακριά από αυτό που σήμερα κρίνει τις τύχες των εθνών και των λαών και ονομάζεται γεωοικονομία. Γι' αυτό λοιπόν είμαι πολύ ανήσυχος και πρέπει να σας το πω εδώ, πέρα από ιδεολογισμούς. Δεν σας μιλώ ιδεολογικά, γιατί πίσω από τους ιδεολογισμούς μπορούν να κρυφτούν πολλά πράγματα και να καλυφθούν πολλοί και μάλιστα υπεύθυνοι. Γι' αυτό η Ελλάδα έχει δυσκολίες να βαδίσει προχωρώντας μπροστά με τους ρυθμούς που προκαλεί η ιστορία στο νέο μεγάλο της ραντεβού. Και αντί η Ελλάδα να κινηθεί με αυτό το όραμα που σας έλεγα πριν, φοβάμαι το τέλος του κύκλου, που θα είναι το 2004, θα είναι το 2010, τότε θα δούμε ότι αντί για αυτήν την Ελλάδα για την οποία λίγο πολύ όλοι μιλούν αργά, θα είναι μια Ελλάδα που την ονομάζω εδώ και καιρό τουρκομπαρόκ. Θα είναι δηλαδή μια Ελλάδα, ένα φτωχό ίσως και συρρυκνωμένο βιλαέτη ή γερμανικό λάντερ. Τελικά σας λέω το εξής. Μπορεί στο τέλος αυτού του κύκλου να μην είναι η Ελλάδα που θα παρέμβει στα Βαλκάνια, που θα ενσωματώσει την ενδοχώρα, αλλά μπορεί να είναι η ενδοχώρα που θα ενσωματώσει τα άκρα. Σκεφτείτε το πολύ αυτό. Αναλαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μία πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη.
Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων, και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Και φυσικά έπαιξε επί δύο το συγκεκριμένο βίντεο και όπως αντιλαμβάνεστε, φίλες και φίλοι, δεν έχω την εντύπωση ότι δεν καταλάβατε, ή ο κύριος Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας δεν καταλάβαινε τι του έλεγε η κυρία Μπενάκη. Και άλλα πολλά. Αυτά είναι μικρά αποσπάσματα, έτσι, για να δώσουμε ένα δείγμα σε αυτούς τους εθνοπατέρες και τους Έλληνες πολιτικούς, οι οποίοι λένε ό,τι λένε σήμερα. Και φυσικά απευθύνονται σε εμάς όλους. Και προσβάλλουν και την νοημοσύνη μας και σε τελευταία ανάλυση καταρακώνουν σε καθημερινή βάση και την αξιοπρέπεια, αλλά διαλύουν τη χώρα και η οποία θα έχει τεράστιες επιπτώσεις σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, εάν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση και αυτός ο τρόπος που διαχειρίζονται, όπως διαχειρίζονται μέχρι σήμερα και όπως τους παρακολουθούμε. Και φυσικά ο κύριος Πρωθυπουργός, θα έλεγα, βρίσκεται σε ένα μόνιμο παραλήρημα που με αξιολογικές κρίσεις, σε μάγκικο, μου θυμίζει Τρούμπα, ύφος και όχι πολιτικά επιχειρήματα, προσπάθησε ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο Αντώνης ο Σαμαράς, να απαξιώσει την πρόταση μομφής από τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον κύριο Αλέξη Τσίπρα, αλλά και τον πολιτικό του λόγο. Δεν δίστασε μάλιστα να αξιώσει από τον κύριο Τσίπρα, από τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να προσέχει τις εκφράσεις του προκειμένου να του κάνει το χατήρι να έρχεται στη Βουλή. Δεν είναι φοιτητικό αμφιθέατρο η Βουλή, ούτε ντουντούκα το βήμα. Τα μερκελιστές και οι υπάλληλοι των τοκογλύφων να τα κόψατε, διέταξε ο Πρωθυπουργός. Έχετε θράσος να μιλάτε για εγκάθετους τοκογλύφων στην κυβέρνηση που πέτυχε δανεισμό με 1% και ποιοι τα λένε αυτά? Εσείς, η Χρυσή Αυγή και κάποιοι άλλοι που βρίσκονται σε μόνιμο παραλήρημα. Εγώ θα έλεγα ότι το μόνιμο παραλήρημα και τα success story και όλες αυτές τις ιστορίες τις έχει ο Πρωθυπουργός και το περιβάλλον του Πρωθυπουργού και οι εντολές που δέχεται και κατευθύνει στην συνέχεια λόγω της θεσμικής του παρουσίας στους υφιστάμενους υφυπουργούς και γενικά όλους αυτούς οι οποίοι υλοποιούν τις συγκεκριμένες εντολές τις οποίες παίρνει από την Τρόικα. Και φυσικά ερχόμαστε στην Ελληνική Βουλή και οι εκπρόσωποι ημών σηκώνουν τα χέρια και τα πόδια και νομοποιούν σύμφωνα με το Σύνταγμα, σύμφωνα με τους νόμους, την κατασπάραξη και τον τρόπο τον οποίο βλέπουμε σε καθημερινή βάση να βιώνουμε σαν Έλληνες και σαν Ελληνίδες. Εγώ δεν άκουσα τον κύριο Πρωθυπουργό, τους βουλευτές, τους υπουργούς να ασχοληθούν τους 15 τελευταίους τουλάχιστον μήνες με τις επιχειρήσεις οι οποίες μία κλείνει, λουκετάρουν, οι μικρομεσαίες, οι μεγάλες φεύγουν, οι μεσαίες είναι τελειωμένες και έχει συρρικνωθεί, θα έλεγα, όλο το επιχειρηματικό γίγνεσθε σε αυτή τη χώρα που λέγεται Ελλάδα. Εγώ δεν είδα καθόλου τον κύριο Βρούτση να ασχοληθεί με τον ιδιωτικό τομέα και με τους ανασφάλιστους επιχειρηματίες, εμάς δηλαδή, οι οποίοι δεν έχουμε ούτε φάρμακα, ούτε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, ούτε γιατρούς, τίποτα δεν έχουμε. Μας χρεώνουν σε καθημερινή βάση να συγκινηθεί κάποιος από αυτούς και να πάρει πρωτοβουλία πολιτική τέτοια, η οποία να θεραπεύσει και να βελτιώσει τις συνθήκες που ήταν υποχρεωμένοι, γιατί έχουν εισπράξει. Και τα ασφαλιστικά ταμεία τα οποία τα κατέκλυψαν μετά στη συνέχεια, όπως και τους μικροομολογιούχους, με τα περιβόητα PSI, τα θυμόσαστε του κυρίου Βαγγέλη Βενιζέλου, και οι οποίοι ακόμα μέχρι σήμερα κατάφεραν, λέει, να μειώσουν το χρέος της Ελλάδας. Δεν λένε όμως ότι κατέκλυψαν τον κόσμο, πήραν τις οικονομίες του λαού, των μικροομολογιούχων και διάλυσαν τα αποθεματικά των πανεπιστημίων, τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων και γενικά όλα αυτά τα οικονομικά εγκλήματα τα οποία έκαναν
ούτε οι χειρότερες συμμορίες δεν πράττουν και δεν διαπράττουν τέτοια εγκλήματα οικονομικά και έρχονται και κάποιοι περηφανεύονται μέχρι σήμερα και έχουν και περίσσιο θράσος να μιλάνε και για Ελπάσο μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και για Τέξας και τον είδατε τον άλλον, τον μεγάλο, τον οικονομολόγο και τον συνταγματολόγο, ο οποίος κάποια στιγμή σηκώνει και το δάχτυλο. Απευθύνεται σε εμάς βέβαια έτσι. Και καλά μας κάνουν. Και βέβαια αυτές οι συμπεριφορές τις οποίες είδαμε, για άλλη μια φορά θα πω, ότι είναι καταδικαστές, απερίγραπτες, ούτε καν δεν πρέπει να μπαίνουν διλήμματα σε εμάς όλους για την υποκρισία την οποία έχουν και δείχνουν οι συγκεκριμένοι κύριοι και κυρίες και για να επαναλάβω και για πολλωστή φορά και ήξεραν και γνώριζαν και συνειδητά έφτασαν εδώ σε αυτόν τον τρόπο που έχουν φτάσει τη χώρα. Και φυσικά να σας πω και τούτο, ότι από ό,τι θυμάμαι την δεκαετία του 90, το 1992, με πρωθυπουργό τον νεονόβιο, τον Κώστα τον Μητσοτάκη, έλεγε τότε ότι ο κάθε Έλληνας είναι χρεωμένος 1.000.000 δραχμές είχαμε τότε. Το θυμόσαστε? Περίπου. Το 1992 έλεγε περίπου είμαστε, λέει, χρεωμένοι 1.000.000 περίπου δραχμές, δηλαδή 3.000 κατά μέσο όρο, χρεωμένοι όλοι οι Έλληνες. Και μετά από 10 χρόνια, 20, δεν ξέρω πόσα έχουμε περάσει, με αυτά τα success story και με όλες τις ισχυρές Ελλάδες, με τους πυλώνες, με τις συμμετικές διαχειρίσεις και όλη αυτή η πράσινη διακυβέρνηση, η οποία οδήγησε εδώ που είχε οδηγήσει τη χώρα, πόσα εκατομμύρια χρωστάει λοιπόν σαν χρέος σήμερα ο Έλληνας και η Ελληνίδα, φίλες και φίλοι? Για κάντε την οικονομική αναγωγή να το καταλάβετε τι εννοώ. Και λέω, αυτοί όλοι οι μάγκες πολιτικοί, και παίρνω και το χαρακτηρισμό μάγκες, γιατί αυτή την εικόνα εμένα μου έδωσαν σαν Έλλην πολίτης κάποιοι οι οποίοι μίλησαν μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο με αυτόν τον μάγκικο και περίεργα πολιτικό λόγο. Αυτοί λοιπόν οι μάγκες πολιτικοί, θα επαναλάβω για πολλωστή φορά, από πού ζητούν αυτά τα οποία έχουν αποτύχει σαν διαχειριστές που τους είχαμε όλοι εμείς? Και από πού πλούτησαν όλοι αυτοί οι κύριοι, οι πρώην υπουργοί, οι βουλευτές και παρατρεχάμενοι και οικογένειες με 200 σπίτια ή οικογενειακός ή κάθε φάρα από αυτούς όλους τους πολιτικούς και τους μεγαλοεπιχειρηματίες που έχουν κάνει την οικονομική αφέμαξη του αιώνα, θα έλεγα, εδώ στην χώρα μας? Με ό,τι έχει συντελεστεί, δεν τα έχω κάνει εγώ. Αυτοί είχαν την πολιτική ευθύνη και τη διαχείριση. Αυτοί οι οποίοι μας κουνάνε και το δάχτυλο σήμερα. Και ερχόνται σήμερα και λέει, πληρώστε κύριοι και φέρτε και το σπίτι που έχετε πληρώσει 17 φορές, φέρτε και το διαμέρισμα στο μικροσυνταξιούχο, φέρτε και την μικροκατάθεση που έχεις, όλα εδώ. Και βγαίνει και ο γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας του Πασόκ και λέει και εξτομίζει αυτά τα οποία εξτομίζει και σε δημόσιες εμφανίσεις και μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Και εγώ λέω, φίλες και φίλοι, στείλαμε αυτόν εκπρόσωπο στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Σεις και εμείς. Εξυπηρετούν τα συμφέροντά σας? Τους βλέπετε να εξυπηρετούν τα συμφέροντα? Τι έχουν καταπιεί μια καραμέλα? Να σώσουν τη χώρα, λέει, και να παραμείνει στο ευρώ. Ποιο ευρώ, κύριε Ρήγα? Τα δις και όλο αυτό των πακτολών, τα βουνά με τα δισεκατομμύρια τα οποία έχουν εξαφανίσει από τα δημόσια ταμεία, από τις τράπεζες, από τα θησαυροφυλάκια, που άρον νομοθετείτε συνεχώς εσείς για να αποποιούνται και να μην υπάρχουν ευθύνες στα διοικητικά συμβούλια στις κλοπές που έχουν πραγματοποιηθεί, θα έλεγα, τα τελευταία χρόνια. Στα δανεικά και αγύριστα, τα οποία τα φορτώσατε στις πλάτες του ελληνικού λαού. Και επειδή σας φτάνουν αυτά, παίρνετε εντολές από τους Τροϊκανούς να φορολογήσουν και τα ακίνητα, λέει, και τα χωράφια και τα ντάμια και τις στάνες και τα ποδήλατα και τα μηχανάκια και τα αυτοκίνητα. Να έχουν ισοπεδώσει τα πάντα, τις επιχειρήσεις έχουν λουκετάρει, φέρε και αυτό, φέρε και αυτό. Ποιοι είναι αυτοί οι κύριοι? Αλλά ξέρετε γιατί συμβαίνει αυτό, φίλες και φίλοι? Γιατί όλοι εμείς οι πολίτες, δεν τους έχουμε στείλει το μήνυμα, για να μην πω τη λέξη, και έχουμε και πρόστιμα από το ΕΣΟΡΟΥ, γιατί με τόσες ζημιές τεχνικές που έχουμε, με τόσα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, τέτοια αναδουλειά, είμαστε και εμείς στο έσχατο σημείο να μας κλείσουν. Γι' αυτό να μην το πω λοιπόν, και έχουμε και τις επιπτώσεις από το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Και βέβαια, μια και είμαστε και στα ακίνητα, τα ακίνητα αυτά τα οποία θέλουν να φορολογήσουν και γίνεται τόσος λόγος.
υποκριτικά από αυτούς τους εθνοπατέρες, τους περίεργα σκεπτόμενους πολιτικούς. Ακίνητα λέει με τις αντικειμενικές αξίες του 2007. Θα μπαίνουν οι φόροι μέχρι και το 2016. Έλεγε η Τρόικα ότι έπρεπε να είχαν αλλάξει οι αντικειμενικές αξίες των ακινήτων. Το ξέρετε, όχι μόνο για τον τρόπο τον οποίο έχουν διωγγωθεί υπέρμετρα οι αντικειμενικές αξίες, γιατί όσο πιο υψηλή είναι η αξία, τόσο πιο πολλά εισπράττει το κράτος. Είναι όπως οι τιμές που σας έχω πει με τα είδη πρώτης ανάγκης, με τα σούπερ μάρκετ, με τα μανάβικα, με τα ψωμιά, με αυτά τα οποία είναι απαραίτητα για να ζήσει ο καθένας από εμάς. Δεν είναι υψηλές οι τιμές τους. Ξέρετε γιατί? Για δύο λόγους. Αφενός, μένω πρώτος για να γίνεται η αφέμαξη όλου του προϋπολογισμού που έχει κάθε οικογένεια, εργαζόμενη, άνεργη κλπ. Για να φτάσουμε στο έσχατο σημείο. Και σύν της άλλης, μέσα από το πάτημα των κουμπιών, εισπράττουν υψηλές αξίες, υψηλό ΦΠΑ. Γι' αυτό είναι και οι συντελεστές ψηλά. Και βέβαια, φέρε και όσο βλέπουν αυτοί ότι εισπράττουν αυτά τα οποία νομοθετούν και συνεχώς μας στέλνουν σε ραβασάκια, έχουν γλυκαθεί. Αυτή είναι αλήθεια, η πραγματικότητα. Έχουν γλυκαθεί. Γιατί δεν έχει αντίδραση. Γιατί η πολιτική ανυπακοή που λέω πρέπει να φτάσει και στο σημείο αυτό, να αντιδράσει. Η κυβέρνηση της κυρίας Θάτσερ, αν θυμόσαστε, θα θυμούνται οι παλαιότεροι, μια συντηρητική κυβέρνηση, νεοφιλελεύθερη κι αυτή, έπεσε σε μία εβδομάδα. Γιατί οι Εγγλέζοι, σε μια νομοθετική ρύθμιση που πέρασε για κάποιο φόρο, αντέδρασε. Ο λαός και δεν πλήρωσε τίποτε. Γιατί το θεώρησε άδικο. Υπερβολικά άδικο μέτρο φορολόγηση στους Άγγλους. Με επακόλουθο να πέσει ολόκληρη η κυβέρνηση της κυρίας Μάργαρετ Θάτσερ. Εμείς οι Έλληνες είμαστε πλούσιοι. Τι είμαστε, τραπεζίτες όλοι? Μήπως έχουμε τόσο πολλά αποθέματα και έχουν γλυκαθεί τόσο πολύ αυτοί οι κύριοι? Ή είναι το άλλο που λέγεται ότι λαός χωρίς ιδιοκτησία, χωρίς περιουσία, σκλαβώνεται πολύ πιο εύκολα. Μήπως λοιπόν πάμε στο σχέδιο αυτό υλοποίησης για να χάσουμε και αυτή τη χώρα, αυτό το μεγάλο παράδεισο τον οποίο επιφαλμιούν πολλοί και κάποιοι από μέσα τον έχουν δώσει, τον έχουν υποτάξει στα σχέδια αυτά. Γιατί οι πολιτικοί γνώριζαν και ήξεραν, όπως αντιληφθήκατε με το βίντεο που σας έδειξα. Μην μου πείτε ότι δεν ήξεραν, γιατί δεν κάνουν για πολιτική τότε. Παγωμένες λοιπόν έως το 2016 θα παραμείνουν, λέει, οι αντικειμενικές τιμές στα ακίνητα βάσει της συμφωνίας που έχει συνάψει η κυβέρνηση, η ελληνική κυβέρνηση φυσικά, με την Τρόικα, για να αποφευχθεί, λέει, το κράχ στη χρηματαγορά. Ποιος κοροϊδεύεται, βρε? Για πέστε μου. Αυτό προκύπτει, λέει, από την απάντηση που έδωσε ο Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο κύριος Όλι Ρεν, σε σχετική ερώτηση του Ευρωβουλευτή των Φιλελεύθερων Θεόδωρου Σκυλακάκη. Για τον Φιλανδό, η εναρμόνιση των αντικειμενικών αξιών με τις πραγματικές που προβλεπόταν με βάση το μνημόνιο ότι θα γίνει το 2012, αναβάλλεται για το 2016. Έτσι, οι αξίες και οι φόροι στα ακίνητα θα υπολογίζονται σύμφωνα με τις αντικειμενικές αξίες που ισχύουν από το 2007, ενώ υπήρχε δέσμευση ότι κάθε 2 χρόνια πρέπει να αλλάζονται και να προσαρμόζονται οι αντικειμενικές αξίες των ακινήτων σύμφωνα με την αγορά. Αυτοί όμως την κρατούν, αυτή την υπερβολικά μεγάλη αντικειμενική αξία, για να εισπράξουν ακόμα μεγαλύτερα ποσά, σαν χαράτσια, σαν δημευτικά προϊόντα προς όλους εμάς. Γι' αυτό λέω, φίλες και φίλοι, αντιδράστε για να δώσουμε και ένα μήνυμα σε αυτούς ότι αυτό το υποκριτικό παιχνιδάκι το οποίο πέσουν κάποιοι εθνοπατέρες με εκπτώσεις, με μειώσεις, με εξαιρέσεις στους ναούς, με τα ντάμια, με τους στάβλους, με αυτούς οι οποίοι έχουν τα βόδια μέσα, οι στάβλοι δεν θα πληρώνουν, αλλά θα πληρώνουν τα ντάμια που έχουν τα πρόβατα και τις κότες, ξέρω εγώ, αυτό πρέπει να σταματήσει, κυρίες και κύριοι, και θα πρέπει να το καταλάβετε κι εσείς και εμείς και γενικά όλοι μας και να στείλουμε το μήνυμα και να δώσουμε το μαντίλι που λέμε σε αυτούς όλους και να πάνε σπίτια τους. Να μου πείτε ποιοι θα ακολουθήσουν. Τουλάχιστον να φύγουν αυτοί και θα δούμε ποιοι θα ακολουθήσουν. Πάντως, όσοι και να είναι στην συνέχεια, χειρότερη αποκλείεται να είναι από αυτή τη σημερινή κυβέρνηση. Αίσθηση δική μου και βέβαια ένα μικρό ποσοστό θα πω ότι δεν συμφωνεί με αυτά τα οποία λέω, γιατί έχουν και τα οικονομικά συμφέροντα και εξαρτήσεις και λογικό επόμενο ένα ποσοστό λοιπόν να διαφωνεί με αυτά τα οποία λέω δημόσια. Δεν θα διαφωνήσω
και θα συμφωνήσω με αυτούς οι οποίοι υποστηρίζουν τέτοιες πολιτικές, αλλά είναι μικρό το ποσοστό. Γι' αυτό θα πρέπει να προσέξουν, για να μην τους πάω σε άλλα διλήμματα, να προσέξουν και να είναι χαμηλότεροι στις αντιδράσεις και στον τρόπο τον οποίο φέρονται και στηρίζουν τέτοιες πολιτικές σαν τις σημερινές, γιατί η οργή και ο θυμός των πεινασμένων αυξάνεται σε καθημερινή βάση. Κοχλάζει, δεν το βλέπετε, αλλά το αντιληφθείτε πολύ σύντομα. Και θα μετανιώσετε πολλοί από εσάς, όλοι στο μικρό ποσοστό, που έχετε αυτή την περίεργη οικονομική συμπεριφορά προς αυτούς οι οποίοι πεινάνε και πεινάνε πολύ. Και φυσικά μέσα σε όλα έχουμε και τον κύριο Αλμούνια, ο οποίος είπε το πρόβλημα, λέει, της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η μη λογοδοσία. Δεν λογοδοτούν δηλαδή. Ένα φαινόμενο βέβαια το οποίο ισχύει και στις δικές μας κοινωνίες και στην ελληνική δημοκρατία και στους δήμους και στις κοινότητες. Και βέβαια να πούμε ότι οι δήμοι πλέον είναι η μεγάλη δεξαμενή για πωλήσεις και διαθεσιμότητα στο δημόσιο. Δεν είναι καθόλου ευχάριστα τα νέα, να σας πληροφορήσω φίλες και φίλοι, για όσους υπηρετούν σε νομικά πρόσωπα ιδιωτικού ή δημοσίου δικαίου, στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά και σε ανώνυμες εταιρείες των ΟΤΑ. Αν πάμε σε απολύσεις, θα πάμε σε καταργήσεις οργανισμών, είπε ο υφυπουργός, ο κύριος Γρηγοράκος, αφήνοντας διάπλατα ανοιχτή την τακτική ξαφνικού θανάτου à la ΕΡΤ. Όπως είπε ο Υπουργός, η κατάργηση ενός οργανισμού σημαίνει απόλυση των εργαζομένων σε αυτόν. Το ακούτε, κύριε Φώτη Ξαγοράρη? Όταν λοιπόν έχουμε κατάργηση ενός οργανισμού, σημαίνει και απόλυση των εργαζομένων σε αυτόν. Όταν μετατάσσονται οι εργαζόμενοι σε έναν οργανισμό, κύριε Φώτη Ξαγοράρη, για να σας πάω λίγο πίσω, δεν καταργείται αυτομάτως και ο οργανισμός και η δημοτική αυτή επιχείρηση. Και επειδή πολλής λόγος γίνεται το τελευταίο διάστημα και με τα δικά μας εδώ του Δήμου Σύρου Ερμούπολης, όσον αφορά με τις περιπτώσεις που έχουν δει το φως της δημοσιότητας περί εισαγγελικών γραφείων και Φερεκίδης, είναι αυτό που σας έχω πει, ότι όλοι αυτοί μου θυμίζουν τις κυβερνήσεις και οι συμπεριφορές τους και της Δημοτικής Αρχής, αλλά και της αντιπολιτεύσεως εδώ σε τοπικό επίπεδο, έχουν, θα έλεγα, παρόμοια έτσι πολιτική συμπεριφορά, η οποία πρέπει να προβληματίζει και τους ντόπιους, οι οποίοι λένε, εδώ τους Συριανούς, οι οποίοι λένε ότι κόπτονται και ενδιαφέρονται για την τοπική οικονομική ανάπτυξη και όχι μόνο αυτού του τόπου που λέγεται Σύρος. Ναι, ακούω. Στο κοντρόλ ήταν αυτό, γιατί έχουμε και κάποια τεχνικά προβλήματα με τα τηλεφωνικά μας κέντρα. Θα προσπαθήσουμε να έχουμε και μια σύνδεση με τις Βρυξέλλες, να μιλήσουμε με τον κύριο Χρυσόγελο, αν αποκαταστήσουμε αυτή τη βλάβη. Λέγαμε λοιπόν για τις περιπτώσεις των τοπικών μας αρχόντων εδώ, γιατί αύριο πάλι έχουμε ξανά συνεδρίαση Δημοτικού Συμβουλίου. Γινόμαστε μάρτυρες, αφού καταγράφουμε τις συνεδριάσεις και άλλων έτσι συμπεριφορών μέσα στα Δημοτικά Συμβούλια, και πραγματικά είναι κανείς να αναρωτιέται τελικά αυτοί όλοι οι οποίοι λένε ότι ενδιαφέρονται να προσφέρουν υπηρεσίες για το κοινωνικό καλό, είτε μέσα από τον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης ή από τον δεύτερο ή από την κεντρικότερη πολιτική σκηνή, τελικά τα πιστεύουν όλα αυτά που λένε? Ζουν στην πραγματική ζωή ή ζουν σε εικονικές πραγματικότητες? Γιατί και εδώ αυτά εισπράττω και εγώ, αλλά και πολλοί άλλοι συμπολίτες μας, από τις συμπεριφορές των τοπικών πολιτικών αρχόντων εδώ στο Δήμο Σύρου. Και βέβαια ακούμε και τους έχοντες την θεσμική ευθύνη, υπηρετώντας σαν αντιπολιτευόμενοι στον Δήμο Σύρου, να λένε και να βγάζουν τις κορώνες. Και να πω εγώ στον κύριο Πάπιτση, παραδείγματος χάρη, και σε όλους αυτούς οι οποίοι συντάσσονται με τις συγκεκριμένες πολιτικές. Κύριε Πάπιτση, όσα χρόνια ήσασταν εσείς δήμαρχος? Ελεγχθήκατε ποτέ? Ούτε σε προληπτικό έλεγχο δεν μπήκατε? Ποτέ? Λογοδοτήσατε κάπου? Δώσατε, καταγράψατε στοιχεία ικανά της οικονομικής σας διαχείρισης? Εγώ ρωτώ.
Και έρχομαι να ξαναρωτήσω. Γιατί έρχεστε και κόπτεστε και λέτε διαφάνεια και διαφάνεια και διαφάνεια? Έχετε μπει στον βάσανο του προληπτικού ελέγχου. Ότι θυμούμε, ο Δήμος Άνω Σύρου ποτέ δεν ελέγχθηκε από τα ελεκτικά συνέδρια. Οργανισμοί και υπηρεσίες οι οποίες ήταν επιφορτισμένες να υποπτεύουν και τις δημοτικές επιχειρήσεις, αποκεντρωμένες αυτοδιοικήσεις, παραδείγματος χάρη, και άλλοι φορείς του Υπουργείου Εσωτερικών, παραδείγματος χάρη, είναι στα διακοσμητικά στοιχεία των εγκυκλίων και των νομοθεσιών. Δεν τηρήθηκαν τίποτε ποτέ και δεν έχουν τα στοιχεία σε πολλές τόσες περιπτώσεις. Άρα λοιπόν έρχομαι να πω ότι η μη λογοδοσία είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, όχι μόνο για την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είπε ο κύριος Αλμούνια, αλλά και για όλους τους θεσμικούς οι οποίοι υπηρετούν στην τοπική αυτοδιοίκηση, στην κεντρική κυβέρνηση, στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση. Δεν λογοδοτούν πουθενά. Και επειδή δεν λογοδοτούν και δεν έχουν και τους ελέγχους, γι' αυτό έχουμε καταλήξει να συμπεραίνουμε εμείς αυθαιρέτως, θέλετε, αυθαιρέτως, και να λέμε ότι πολλά από αυτά τα οποία χρήζουν διερευνήσεως θα πρέπει να ερευνηθούν. Πότε όμως? Έχουν συσσωρευτεί όγκοι, βουνά. Άρα δεν γίνεται ποτέ ο πραγματικός έλεγχος. Με επακόλουθα είναι αυτό που σας είπα και προηγουμένως, ότι οι κυβερνήσεις υπερτιμολογούσαν όλες τις υπηρεσίες και παραγγελίες προς το ελληνικό κράτος. Είτε φάρμακα ήταν αυτά, είτε υποβρύχια ήταν αυτά, είτε ήταν συστήματα, αμυντικά συστήματα. Όχι μόνο για να υπάρχουν οι συγκεκριμένες μίζες όπως φημολογείται, αλλά και πολλά άλλα. Με επακόλουθα να δημιουργούνται όλα αυτά τα υπερχρέη, τα οποία τα έχουν φορτώσει στις πλάτες του ελληνικού λαού. Και να επαναλάβω, ο Μητσοτάκης το 1992 έφτασε σαν πρωθυπουργός και είπε: 1 εκατομμύριο δραχμές είναι χρεωμένος ο κάθε Έλληνας και Ελληνίδα. Επί 10 εκατομμύρια πόσα ήταν λοιπόν? Και γιατί δεν βγαίναμε τότε ο κάθε Έλληνας να πληρώσουμε από 1 εκατομμύριο, να τελειώναμε? Το 1 εκατομμύριο δραχμές έχει γίνει τώρα, να μην σας πω πόσα εκατομμύρια ευρώ για τον κάθε Έλληνα και Ελληνίδα. Και λέω εγώ, αυτή η διαφορά που πήγε? Γιατί το σπίτι που χτίσατε εσείς ή εγώ, το πληρώσαμε 27 φορές. Φόρους, ΦΠΑ, ξανά ΦΠΑ, καλά γραφτικά, άντε δικηγόροι ντεμπέληδες, άντε οι πονηροί συμβολογράφοι, άντε το ένα, άντε οι τράπεζες, άντε τα επιτόκια, άντε το ένα, άντε τα μαύρα, άλλα τα χαρτάκια, πώς τα λέμε, στις υπηρεσίες, άντε η ταλαιπωρία στο ελληνικό δημόσιο. 27 φορές το έχουμε πληρώσει. Και πληρώνουμε συνεχώς και έρχονται σήμερα και λένε: ξέρετε κάτι, είναι παράνομο το σπίτι και θα πληρώσετε και αυτό το χαράτσι. Και αφού δεν τους έφτασε όλο αυτό, τώρα θα γίνεται και η δίμευση μέσα από αυτόν τον περιβόητο φόρο, τον οποίο θέλουν και λένε και κόπτονται αυτοί οι εθνοπατέρες οι οποίοι θα αποφασίσουν, λέγεται, για τι είναι δίκαιο να πληρώνουν αυτοί οι οποίοι έχουν ακίνητα. Και εγώ θα επαναλάβω ότι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν ιδιοκτησία σκλαβώνονται πολύ πιο εύκολα. Άρα σε πολύ λίγο διάστημα αυτός ο ελληνικός λαός θα είναι σκλαβωμένος και θα έχει χάσει την ελευθερία του πλήρως. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, βασικό λόγο, αντιδράστε. Σας είπα τι έπαθε η Θάτσερ. Κάντε το πράξη, να το δώσετε να το καταλάβει. Και να απομονώσετε το μικρό στρατό που υπηρετεί τέτοιες πολιτικές. Ή αυτούς οι οποίοι βρίσκονται εκ του ασφαλούς με κάποια εκατομμύρια στην άκρη, ας τα χαίρονται, αλλά όχι εδώ, και να μην προκαλούν εμάς. Θέλω, αν με ενημερώσει το κοντρόλ, να περάσουμε να κάνουμε να συνδεθούμε με τις Βρυξέλλες και να μιλήσουμε με τον Ευρωβουλευτή, το δικό μας εδώ, τον κύριο Νίκο Χρυσόγελο, που βρίσκεται στο Ευρωκοινοβούλιο. Από ό,τι με ενημερώνει το κοντρόλ, ο κύριος Χρυσόγελος ήδη μας ακούει και θέλω να του θέσω την εξής ερώτηση, κύριε Χρυσόγελε. Η πράσινη, με πρωτοβουλία του Σβέν Γκίγκολτ, Γερμανός εκλεγμένος με τους πράσινους είναι αυτός ο κύριος, και δικιά σας, προσωπικά δικιά σας παρέμβαση, έχετε ζητήσει μια αξιολόγηση, κύριε Χρυσόγελε, των πολιτικών της Τρόικας και των επιπτώσεών τους στην οικονομία και στην κοινωνία. Ήδη η Επιτροπή Οικονομικών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου ξεκίνησε την ακρόαση με προσκεκλημένους μέλη της Τρόικα. Εσύ το έβαλες στην Επιτροπή, κύριε Χρυσόγελε, της Περιφερειακής Ανάπτυξης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και θα συζητηθεί από τους συντονιστές. Σας ακούμε.
ευτυχώς η τεχνολογία μας βοηθάει να έρθουμε πιο κοντά και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα ξανά μαζί σας στην εκπομπή. Βέβαια, εγώ είμαι τώρα εδώ στις Βρυξέλλες, αλλά είναι πράγματι μια πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία των Πράσινων που ξεκίνησε με ερώτηση του Σβέν Γκίκολτ προς την Επιτροπή Οικονομικών και Νομισματικών Υποθέσεων για να ξεκινήσει μια ακρόαση της Τρόικα αλλά και οικονομολόγων και άλλων φορέων για να εξεταστεί η επίπτωση των πολιτικών της Τρόικα στην οικονομία και στην κοινωνία. Μάλιστα και με δικιά μου πρωτοβουλία στην Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης, όπου είμαι αντιπρόεδρος, κατέθεσα την πρόταση για μια παρόμοια διαδικασία και η πρόεδρος της Επιτροπής αλλά και οι συντονιστές των άλλων πολιτικών ομάδων υποσχέθηκαν ότι θα ξεκινήσει και στην Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης διαδικασία ακρόασης της Τρόικα, αλλά ελπίζω και οικονομολόγων και εκπροσώπων των περιφερειών, ώστε να δούμε τι επιπτώσεις έχει αυτή η πολιτική λιτότητας και οι πολιτικές της Τρόικα και στην περιφερειακή ανάπτυξη και στην κοινωνική συνοχή. Η συζήτηση που έγινε στις 5 Νοεμβρίου στην Επιτροπή Οικονομικών και Νομισματικών Υποθέσεων, μάλιστα την παρακολούθησα και εγώ, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και δείχνει το δρόμο που θα έπρεπε να έχει ακολουθήσει η χώρα μας, αναπτύσσοντας συμμαχίες και συνεργασίες σε ευρωπαϊκό επίπεδο, έτσι ώστε να αλλάξουν αυτές τις πολιτικές που είναι καταστροφικές για τη χώρα μας. Σχεδόν όλοι οι ευρωβουλευτές, μετά την ακρόαση των δύο εκπροσώπων της Τρόικα, δηλαδή των εκπροσώπων της Κομισιόν και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, δυστυχώς δεν ήρθε ο εκπρόσωπος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, άσκησαν πολύ έντονη κριτική στις πολιτικές της Τρόικα και μάλιστα θα έλεγα συνοπτικά ότι το συμπέρασμα ήταν ότι οι πολιτικές αυτές έχουν πέσει πολύ πιο έξω από ό,τι πέφτουν συχνά οι διαπιστώσεις μετεωρολόγων για τις καιρικές συνθήκες. Μάλιστα, πολλοί ευρωβουλευτές, αλλά και εγώ στην ανακοίνωσή μου, τονίσαμε ότι όσα περιέγραψε η Τρόικα ότι συμβαίνουν σήμερα ως αποτέλεσμα των πολιτικών της, μας κάνουν να νομίζουμε ότι βρισκόμαστε στη χώρα των θαυμάτων. Μίλησε για επιτεύγματα, για βελτίωση ανταγωνιστικότητας, της οικονομίας, θα έρθει η ανάπτυξη, θα μειωθεί η ανεργία. Δεν μίλησαν όμως για την τεράστια έκρηξη ανεργίας, για την καταστροφή της πραγματικής οικονομίας, για τα μεγάλα προβλήματα στην κοινωνική συνοχή και στις κοινωνικές πολιτικές. Νομίζουμε όμως ότι αυτός είναι ο δρόμος, δηλαδή η πρωτοβουλία των Πράσινων, εάν επεκταθεί και στις άλλες επιτροπές, δηλαδή στην Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης αλλά και στην Επιτροπή Περιβάλλοντος, όπου θα θέσουμε το θέμα, μας δείχνει πώς σε ευρωπαϊκό επίπεδο μπορεί να παιχτεί πραγματικά ένα σοβαρό παιχνίδι για να αλλάξουν οι όροι του μνημονίου και να αλλάξουν οι πολιτικές που εφαρμόζονται και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες του Νότου. Να συνειδητοποιήσει όλη η Ευρώπη ότι αυτή η πολιτική δεν οδηγεί σε βελτίωση των δημοσιονομικών, οδηγεί σε καταστροφή της παραγωγικής βάσης και της κοινωνικής συνοχής, ενώ θα έπρεπε με μια πιο ορθολογική πολιτική, με μια διαφορετική πολιτική, να βελτιώσουμε την οικονομία, την αποτελεσματικότητα της διοίκησης, να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας και να συμμαζέψουμε τα δημόσια οικονομικά, αλλά με μια λογικά σχεδιασμένη πολιτική και με μια ορθολογική πολιτική. Αυτά που γίνονται δεν έχουν λογική και δεν φέρνουν ούτε καν δημοσιονομικό αποτέλεσμα. Και γι' αυτό νομίζω ότι η μεγάλη πλειοψηφία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου συνειδητοποιεί ότι αυτές οι πολιτικές πρέπει να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα. Δεν είναι τυχαίο ότι η Ολομέλεια ψήφισε με μεγάλη πλειοψηφία σε πρόσφατη συνεδρίασή της την υποχρέωση, την ανάγκη αν θέλετε, οι πολιτικές δημοσιονομικές να αξιολογούνται συνεχώς, αν αποτυγχάνουν να αλλάζουν, να προσαρμόζονται στα νέα δεδομένα και αυτές οι αλλαγές να γίνονται με διάλογο, όχι μόνο με τις κυβερνήσεις των κρατών μελών, αλλά με τους κοινωνικούς φορείς. Σκεφτείτε δηλαδή η Τρόικα να ανοίξει μια ουσιαστική συζήτηση με την ελληνική κυβέρνηση, με τις περιφερειακές αρχές, με τα περιφερειακά συμβούλια, με τους κοινωνικούς και επαγγελματικούς φορείς στην Ελλάδα, για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε πραγματικά τα δημοσιονομικά μας προβλήματα μέσα από ένα άλλο μείγμα πολιτικών. Αυτό νομίζω ότι είναι αναγκαίο. Πρέπει να θυμίσουμε επίσης ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είχε ζητήσει οι δημοσιονομικές πολιτικές να μην πλήττουν την παιδεία και την υγεία, να μην πλήττουν την κοινωνική συνοχή, να μην επιβάλλονται με νομοθετικό τρόπο πολιτικές οι οποίες θα ορίζουν το κατώτατο μεροκάματο με βάση πράξη νομοθετικού περιεχομένου ή άλλες ρυθμίσεις όπως βλέπουμε να γίνονται στην Ελλάδα. Για τα θέματα του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου, κύριε Χρυσόγελε, μπήκε θέμα επιπλέον χρηματοδότησης Ιταλίας, Ισπανίας, Γαλλίας για την αντιμετώπιση των προβλημάτων φτώχειας και ανεργίας. Αλλά δεν περιέλαβε τις χώρες του μνημονίου όπως είναι η Ελλάδα, η χώρα μας, η Πορτογαλία και λοιπές. Η πράσινη με τροπολογία τους, από ό,τι έχουμε πληροφορηθεί, ήταν η μόνη ομάδα
που υποστήριξε την επέκταση και στις άλλες χώρες. Έχετε δίκιο. Πράγματι, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και ειδικά στην Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης συζητήσαμε το θέμα της επέκτασης των προγραμμάτων από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο για την στήριξη των ανέργων και για τα θέματα της κοινωνικής συνοχής, των κοινωνικών υπηρεσιών. Αλλά αυτή η επέκταση του προϋπολογισμού για το 2013 αφορά 3 μόνο χώρες. Είναι η Ισπανία, είναι η Ιταλία και είναι και η Γαλλία. Η ομάδα των Πράσινων ήταν η μόνη ομάδα που κατέθεσε πρόταση η επέκταση της χρηματοδότησης να αφορά και την Ελλάδα και την Κύπρο και την Πορτογαλία. Η πρόταση αυτή καταψηφίστηκε από τις πολιτικές ομάδες άλλες, παρόλο ότι οι Πράσινοι και προσωπικά εγώ που είμαι στην Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης, αλλά και άλλοι συνάδελφοι πράσινοι ευρωβουλευτές, προσπαθήσαμε να πείσουμε. Αλλά ξέρετε, υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Και είναι ένα αντιεπιχείρημα από τους άλλους συναδέλφους. Μα η Ελλάδα δεν έχει απορροφήσει, ακόμα και σήμερα που είναι τεράστια τα κοινωνικά προβλήματα, δεν έχει απορροφήσει πάνω από το 40% των πόρων που είναι από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο. Άρα τι νόημα έχει να μιλήσουμε για αύξηση του προϋπολογισμού? Και αυτό είναι μια τεράστια πολιτική ευθύνη, αν θέλετε, των κυβερνήσεων διαχρονικά και της κυβέρνησης που είναι τώρα στα πράγματα, αλλά νομίζω και όλων των φορέων ότι σε μια εποχή που αντιμετωπίζουμε τεράστια κοινωνική κρίση, έχουμε τεράστια προβλήματα κοινωνικής συνοχής, υποδομές υγείας, τεράστια ανεργία, η χώρα, η διοίκηση, οι φορείς δεν έχουν καταφέρει να έχουν μια αποτελεσματική πολιτική που να αξιοποιεί και τους ευρωπαϊκούς πόρους ώστε να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, να ενισχυθούν οι κοινωνικές δομές και να υπάρχει πρόσβαση των πολιτών σε κοινωνικές υπηρεσίες και στην υγεία με ένα ορθολογικό τρόπο. Σήμερα δυστυχώς είμαστε στη μειονεκτική θέση να μην έχουμε χρησιμοποιήσει ούτε πόρους που είναι διαθέσιμοι, αλλά ούτε να διεκδικούμε επιπλέον πόρους για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματά μας. Συμφωνήθηκε όντως ότι αν δεν επιτυχάνονται οι δημοσιονομικοί στόχοι από ένα κράτος μέλος, αν είναι αλήθεια δεν ξέρουμε, οι περιφέρειες θα χάνουν την χρηματοδότηση των ευρωπαϊκών πόρων με βάση της μακροοικονομικής αιρεσιμότητας, κύριε Χρυσόγελο. Ναι, πράγματι θα πρέπει οι πολίτες να μάθουν ότι και 28 κυβερνήσεις των κρατών μελών ήταν υπέρ της αρχής της λεγόμενης μακροοικονομικής αιρεσιμότητας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν οι χώρες μέλη δεν επιτυγχάνουν τους δημοσιονομικούς στόχους, τότε μπορεί να μην δίνονται χρήματα στις περιφέρειες ως αποτέλεσμα μιας συσσαγωγικά τιμωρίας. Παρά την προσπάθεια που έχει γίνει και είχε ορισμένα αποτελέσματα να μειωθεί, αν θέλετε, η σκληρή αυτή διάταξη, να γίνει πιο ήπια, να μπουν ορισμένες προϋποθέσεις, και 28 χώρες συμφώνησαν ότι πρέπει να υπάρχουν αυτές οι διαδικασίες και δυστυχώς ήρθαν σε μεγάλη σύγκρουση με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και ανάγκασαν αρκετούς ευρωβουλευτές να υποστηρίξουν αυτή την άποψη, παρόλο ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο επί 2 χρόνια αντιστέκονταν στεναρά σε μια τέτοια αντίληψη. Δηλαδή, σε μια αντίληψη που ουσιαστικά τιμωρεί τις περιφέρειες αν μια χώρα δεν έχει πετύχει δημοσιονομικούς στόχους και αντί να βοηθάει στην αντιμετώπιση των προβλημάτων των περιφερειών, οθεί για περισσότερα προβλήματα, δηλαδή σπρώχνει σε περισσότερα προβλήματα τις περιφέρειες. Αλλά εμείς οι Πράσινοι αλλά και οι ευρωβουλευτές από άλλες πολιτικές ομάδες καταψήφισαν την πρόταση. Δυστυχώς όμως η πλειοψηφία, κυρίως από τις 2 μεγάλες πολιτικές ομάδες, το Λαϊκό Κόμμα δηλαδή και οι Σοσιαλιστές, ψήφισαν υπέρ, θεωρώντας ότι δεν μπορεί άλλο το Ευρωκοινοβούλιο να αντιστέκεται σε αυτές τις ρυθμίσεις των κυβερνήσεων, του Συμβουλίου δηλαδή. Εμείς όμως, σαν πολιτική ομάδα, μαζί με άλλους ευρωβουλευτές, θα ξαναφέρουμε το θέμα στην Ολομέλεια του Κοινοβουλίου μέσα στον Νοέμβριο ή στον Δεκέμβριο. Πιστεύουμε ότι η πολιτική που πρέπει να επικρατήσει στην Ευρώπη είναι αυτή η πολιτική της αλληλεγγύης και της κοινωνικής συνοχής, όχι η λογική της τιμωρίας. Αν μια χώρα έχει προβλήματα, αν μια περιφέρεια έχει προβλήματα, πρέπει να βοηθήσουμε όλοι να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα. Αυτό σημαίνει ότι χρειαζόμαστε μια δημοκρατική Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία που έτσι θα σκέφτονταν. Δεν θα σκέφτονταν να βάλει εμπόδια και τιμωρία, αλλά θα σκέφτονταν τους μηχανισμούς, τους πόρους, τη βοήθεια τεχνική και άλλη για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα. Δυστυχώς όμως, πολλοί κόσμος δεν αντιλαμβάνεται ότι το μεγάλο πρόβλημα στην Ευρώπη είναι οι κυβερνήσεις που αποφασίζουν μέτρα τα οποία δεν αφορούν την Ευρώπη, μέτρα τα οποία είναι σε βάρος της ευρωπαϊκής κοινωνίας, των Ευρωπαίων πολιτών, και γενικώς οι πολίτες νομίζουν ότι όλοι στην Ευρώπη υιοθετούν παρόμοιες αντιδραστικές πολιτικές. Δεν είναι πάντα έτσι τα πράγματα. Πρέπει να αντιληφθούν ότι το πρόβλημα δεν είναι στο Κοινοβούλιο. Θέλουμε ένα ισχυρό Κοινοβούλιο που να είναι στο πλευρό των πολιτών.
Το πρόβλημα είναι ότι οι κυβερνήσεις συνήθως σκέφτονται με εγωιστικούς όρους και υιοθετούν μέτρα και πολιτικές οι οποίες είναι εντελώς εγωιστικές, δεν βοηθούν στην αντιμετώπιση της σημερινής κρίσης, σκέφτεται μόνο με όρους λαϊκίστικους, αν θέλετε, εθνοκεντρικούς, ενώ σήμερα χρειαζόμαστε να σκεφτούμε με όρους ευρωπαϊκούς, με όρους κοινωνικούς. Κύριε Νίκο Χρυσόγελο, ζούμε μια βαθιά κοινωνική κρίση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Την βιώνουμε όλοι μας. Φτώχεια, ανεργία, με τα συνεπακόλουθα. Η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι κάνει? Το μεγάλο πρόβλημα και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα είναι σήμερα η ανεργία και η αυξανόμενη φτώχεια. Όταν έχουμε στην Ελλάδα σήμερα 1,5 εκατομμύριο επίσημα καταγεγραμμένους άνεργους, έχουμε 450.000 οικογένειες που δεν έχουν έστω έναν εργαζόμενο, τότε το πρόβλημα είναι τεράστιο. Όταν έχουμε 3 εκατομμύρια ανθρώπους που σήμερα δεν έχουν πρόσβαση στα συστήματα υγείας, τότε μιλάμε για μια τεράστια κοινωνική και ανθρωπιστική κρίση. Και πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους σήμερα είναι επαγγελματίες σοβαροί, σωστοί, που πλήρωναν τις ασφαλιστικές εισφορές, που είχαν τη δυνατότητα να μην έχουν χρέη προς το δημόσιο ή προς άλλους φορείς, όμως η κρίση τους έθεσε στη γωνία και σήμερα δεν είναι σε θέση να πληρώνουν ασφαλιστικές εισφορές ή είναι και άνεργοι. Επομένως, δεν μπορεί μια κοινωνία να είναι τόσο σκληρή, δεν μπορεί η Ευρώπη να είναι τόσο σκληρή. Πρέπει να αναπτύξουμε πολιτικές οι οποίες θα βοηθήσουν όλους τους ανθρώπους να έχουν πρόσβαση στο σύστημα υγείας, ακόμα και αν είναι άνεργοι, έχουν χάσει τη δουλειά ή δεν μπορούν να πληρώσουν την ασφαλιστική εισφορά τους σήμερα. Και οι πόροι από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Πολλές φορές και η Κομισιόν απαντάει σε δικές μου ερωτήσεις ότι είναι υποχρέωση του κράτους μέλους να αναπτύξει τέτοιες πολιτικές, αλλά μερικές φορές αυτό είναι και υποκρισία. Η Τρόικα θα μπορούσε να θέσει ως απαράβατο όρο για ενίσχυση την επόμενη περίοδο με τους μηχανισμούς ενίσχυσης Ελλάδας, να υπάρχει πραγματικά πολιτική από την Ελλάδα για να καλυφθούν αυτοί που δεν έχουν σήμερα ασφαλιστική κάλυψη. Να υπάρχει ένα σοβαρό πρόγραμμα αντιμετώπισης ανεργίας. Δεν μπορεί να συνδέει όλες τις πολιτικές και όλα τα μέτρα του μνημονίου με όρους δημοσιονομικούς, με όρους που οδηγούν σε διάλυση παραγωγικής βάσης, της κοινωνικής συνοχής. Εάν ήθελα να είναι ειλικρινής, νομίζω ο δρόμος είναι ανοιχτός. Από την άλλη μεριά, βέβαια, και η κοινωνία πρέπει να ιεραρχήσει ως πρώτη προτεραιότητά της τη συλλογική δράση, ώστε να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας που να είναι βιώσιμες, να είναι ποιοτικές και να υπάρχει πολιτική για την αντιμετώπιση της φτώχειας και των αιτιών που οδηγούν στη φτώχεια. Κύριε Χρυσόγελο, να σας ευχαριστήσουμε από την Σύρο. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλή συνέχεια. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Και όπως διαπιστώσατε, φίλες και φίλοι, είχαμε μια ενδιαφέρουσα κουβέντα με τον Νίκο τον Χρυσόγελο, Ευρωβουλευτή των Πράσινων, Οικολόγων Πράσινων, δικών μας, από τη Σύφνο, το ξέρετε, πάντοτε με πολύ πολιτική. Και θα έλεγα, επειδή έχω ασχοληθεί και ιδιαίτερα με 2-3 ταξίδια που έχω κάνει και το έχετε πληροφορηθεί κι εσείς, γιατί έχουμε κάνει και εκπομπές και από τις Βρυξέλλες, ένας πολιτικός ο οποίος συνεχώς είναι ακίνητος και προσπαθεί για τη χώρα του, για τα νησιά μας, αλλά πολύ αυτοδιοικητικοί είναι ακόμη στην εικονική πραγματικότητα των προηγούμενων δεκαετιών, θα έλεγα. Και μια και λέγαμε για τις τοπικές αυτοδιοικήσεις, ο Καλλικράτης και το άρθρο 267 παράγραφος 3, έτσι για να μαθαίνουμε και να θυμόμαστε, κύριοι της τοπικής αυτοδιοίκησης, του νόμου 3852 του 10, λέει «Απογραφή πάσης φύσεων, περιουσιακών στοιχείων, απαιτήσεων και υποχρεώσεων των νέων δήμων, καθώς και των διαθεσίμων χρηματικών μέσων, προθεσμία ολοκλήρωσης έως 28 Δευτέρου του 2011. Σύνταξη πρωτοκόλλου, παράδοσης παραλαβής διαθέσιμων των πρώην ΟΤΑ έως 31 Πρώτου του 2011. Και το άρθρο 104 παράγραφο 1 του ίδιου νόμου, του 3852, μεταβίβαση κινητής και ακίνητης περιουσίας, δικαιωμάτων και υποχρεώσεων καταργούμενων συνδέσμων ΟΤΑ στους νέους ευρύτερους δήμους. Προθεσμία ολοκλήρωσης αυτοδίκαια από 1η Πρώτου του 2011 με προαπαιτούμενα, με συγκεκριμένα διαδικασία παράδοσης παραλαβής. Αυτά τα πρωτόκολλα παράδοσης και παραλαβής, παραδείγματος χάρη για τα 20.000 περιβόητα, τα 18 που λέμε ότι λείπουν από το Ταμείο, κύριε Δήμαρχε, κύριε Εξαγοράρη. Τι λέει το συγκεκριμένο πρωτόκολλο παράδοση και παραλαβής? Τίποτα. Γιατί
Και φυσικά να σας πω ότι η πολιτική σας ανεπάρκεια συνεχίζεται. Ήταν και τα προηγούμενα χρόνια σε πολύ εντονότερους ρυθμούς. Ήσασταν και στο απειρόβλητο πολλοί από εσάς. Στο απειρόβλητο εννοώ στο ότι δεν είχατε ούτε προληπτικούς ελέγχους. Και άμα σας ψάξουν, δεν ξέρω, δικές μου πληροφορίες λένε όπου πιάνεις καίγεσαι. Θα τα δούμε σε λίγο διάστημα αυτά. Και αν μπορούμε να μιλήσουμε με τον Δήμαρχο της Τίνου, γιατί είχαμε μια μηνυτήρια αναφορά του Δημάρχου Τίνου, του κυρίου Παναγιώτη Κροντηρά, μια γρήγορη για ένα λεπτό. Έστω για ένα λεπτό, ναι, να τον πάρετε τηλέφωνα ζωντανά και αν μπορεί να μας μιλήσει, γιατί είναι πολύ σοβαρό το θέμα το οποίο έχει δημιουργηθεί, όχι με την μήνυση του κυρίου Παναγιώτη Κροντηρά. Απλά το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Τίνου, κατά τις συνεδρίες της 12ης Νοεμβρίου, ήρθε αντιμέτωπο μια οδυνηρή χειροτέρευση της ήδη τραγικής κατάστασης που επικρατεί στο Κέντρο Υγείας Τίνου λόγω ελλείψεως γιατρών και βέβαια έρχεται σε επικαιρότητα, θα έλεγα, και η τότε παραίτηση του πρώην διοικητή, του Δημήτρου Τσιργή, ο οποίος σε όλη αυτή την επιστολή την οποία είχε καταθέσει στον προηγούμενο Υπουργό Υγείας και δεν επιλήφθηκε ούτε αυτεπάγγελτα καμία εισαγγελική αρχή, τίποτα, σοβαρή κίνδυνη στη διασφάλιση της υγείας του πληθυσμού. Είναι βασικός λόγος. Εκλείπουν τα στάνταρ τα οποία είναι απαραίτητα στα κέντρα υγείας, στα νοσοκομεία. Αυτά τα είχε επικαλεστεί ο διοικητής, ο Δημήτρης Τσιργής, αν θυμόσαστε, και δεν άνοιξε μύτη ούτε σε τοπικό επίπεδο, ούτε τοπική αυτοδιοίκηση, ούτε πουθενά. Βλέπουμε όμως σήμερα και με την μηνυτήρια αναφορά την οποία καταθέτει ο Δήμαρχος Τίνου, εξουδοτημένος από την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Τίνου, δείχνει έναν τρόπο ότι θα έρθουν ζητήματα στην επικαιρότητα και θα γίνονται πράξη αυτά τα οποία αποφασίζουν. Και καλά κάνουν, μαζί τους και εγώ, έτσι. Και φαντάζομαι και εσείς όλοι, τα αυτονόητα να απαιτήσουμε, γιατί αυτοί οι οποίοι ασχολούνται μόνο φέρε και φέρε έχουν γλυκαθεί. Και από ό,τι διαβάζω, λέει, η κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ, χωρίς να εγκαταλείπει τη θέση αρχής που διατύπωσε, εκτιμά ότι το νέο σχέδιο, όσον αφορά την εισπρακτική πολιτική που θέλουν για τα ακίνητα, είναι σχέδιο τώρα, αλλά τα αλλάζουν, μπορεί, λέει, να αποτελέσει βάση για τη μελλοντική του μετεξέλιξη σε ένα σύγχρονο, προοδευτικό και δίκαιο φόρο της συνολικής ακίνητης περιουσίας σε συνδυασμό με το Εθνικό Φορολογικό Σχέδιο. Τώρα, δίκαιος φόρος και προοδευτικός φόρος και σύγχρονος φόρος, αυτά μόνο από τους πράσινους, από τους μπλε και γενικά από αυτούς όλους τους περίεργα σκεπτόμενους πολιτικούς θα ακούμε, θα διαβάζουμε και θα ενημερωνόμαστε. Τώρα, αν υπάρχουν δίκαιοι φόροι στην ακίνητη περιουσία, στα σπίτια τα οποία έχουμε χτίσει και έχουμε πληρώσει 40, 50, 30 φορές καθημερινά, αρμέγουν, να το πω συγκαθομιλωμένου, γιατί πολλοί από αυτούς δεν ξέρουν και τι σημαίνει το άρμεγμα. Λοιπόν, αυτά βέβαια όλα, όπως σας είπα, τα ήξεραν. Πριν κλείσω την εκπομπή, διαπίστωση ασυμφωνία λόγου και πράξεων εφαρμογής της πολιτικής από όλους αυτούς που βλέπουμε, όχι μόνο στα κόμματα ή στις κυβερνήσεις, στις δικομματικές. Και τέλος πάντων, ο κύριος Υπουργός Υγείας, επειδή την χάνει να τον γνωρίζω, έχω διακόψει βέβαια κάθε επαφή από τον καιρό τον οποίο ανέλαβε την πρωτοβουλία να υπηρετήσει αυτές τις μνημονιακές πολιτικές, και το λέω και δημόσια. Και φυσικά αυτό έχει οδηγήσει στο να μην έχω και πολλά. Πριν πάμε να δούμε ένα βιντεάκι το οποίο αφορά και τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, ο οποίος πραγματικά χρήζει διερεύνησης και κάποιος πρέπει να του μιλήσει. Τώρα, αν του μιλήσει η σύζυγός του, η φίλη του, δεν ξέρω. Πάντως, εγώ δεν μιλώ. Κρυφό γκάλοπ, λένε δικές μου πληροφορίες. ΣΥΡΙΖΑ 34%, Χρυσή Αυγή 16%, Νέα Δημοκρατία 14%, Ανεξάρτητοι Έλληνες 9%, Κουκουέ 4%, Πασόκ 3% και η Δημάρ 2,5% και οι υπόλοιπα ποσοστά στους υπόλοιπους. Αυτά λένε τα κρυφά γκάλοπ, τα οποία από ό,τι πληροφορούμε στην πολιτική επικαιρότητα υπάρχει. Πολύ σύντομα το ανακοινώσουν, το θέμα της προσφυγής στις κάλπες. Και κλείνοντας να πω ότι η συγγραφέα Σέιλα Λεκέρ έχει γράψει μια πρωτοποριακή και συγκινητική μελέτη για την Ιταλική κατοχή της Σύρου, το νησί του Μουσολίνη, φασισμός και Ιταλική κατοχή στην Σύρο, ένα εξαίρετο θα έλεγα βιβλίο, το οποίο πραγματικά αξίζει τον κόπο όλοι οι Συριανοί να το μελετήσουν. Έχει πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία. Το νησί του Μουσολίνη, λοιπόν, αυτό από τις εκδόσεις Αλεξάνδρεια.
Οι Ιταλοί κατακτητές έκαναν μια ολοκληρωμένη ανάλυση της ιστορίας και της οικονομικής ανάπτυξης του νησιού, για τη Σύρο μιλάει, προκειμένου να εκτιμήσουν τις δυνατότητες εκμετάλλευσης της περιοχής ως μέρους της φασιστικής αυτοκρατορίας, την οποία σχεδίαζαν να εγκαθιδρύσουν. Ήθελαν επίσης να κατανοήσουν τη φύση και την προέλευση των θρησκευτικών εντάσεων, τις οποίες αντιμετώπιζαν όταν ο καθολικός κλήρος απευθύνθηκε σε αυτούς για προστασία. Επομένως, αυτό το κεφάλαιο εστιάζει στην εξέλιξη της σχέσης της Σύρου με το ελληνικό κράτος πριν από το 1941. Αναλύει πώς επηρεάστηκε η Σύρος από την διαδικασία με την οποία η Ελλάδα αποδεσμεύτηκε από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και εγκαθιδρύθηκε ως σύγχρονο έθνος κράτος. Μια άλλη προβληματική πλευρά αφορά την ύπαρξη μιας κοινωνίας με δύο θρησκευτικές κοινότητες, καθολική και ορθόδοξη, και την επακόλουθη ένταση μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Έχει πολλά στοιχεία. Σας διάβασα έτσι λίγο ένα μικρό απόσπασμα. Ένα ενδιαφέρον βιβλίο, το νησί του Μουσολίνη, η Σέιλα Λενγκέρ, η κυρία Αγγελική Ψιλοπούλου γνωρίζει, γιατί η έρευνα την οποία έκανε η κυρία συγγραφέας συνεργάστηκε και με την Αγγελική την Ψιλοπούλου. Κλείνοντας, πάμε να δούμε το βίντεο αυτό. Θέλω να σε ευχαριστήσω, φίλες και φίλοι, όλους εσάς που σε καθημερινή βάση βρισκόμαστε και μιλάμε, και πραγματικά να σταθεί αφορμή, όχι αυτή η εκπομπή, αλλά γενικά η επικοινωνία μας. Ναι, να σταθεί αφορμή λοιπόν η δική μας επαφή, να δώσει ένα μήνυμα και σε αυτούς όλους τους πολιτικούς οι οποίοι παρουσιάζουν μια ασυμφωνία λόγου και πράξεων και εφαρμογής πολιτικών πολλές φορές, και βέβαια δεν υπάρχουν ούτε δίκαιοι φόροι, ούτε προοδευτικοί, ούτε σύγχρονοι, ούτε αυτά τα οποία βλέπουμε και διαβάζουμε, με τα ακίνητα, με τις αντικειμενικές, με την κλοπή και γενικά ό,τι αναπνέει φέρε και φέρε και φέρε. Έχουν γλυκαθεί οι άνθρωποι και φυσικά επειδή ασκούν αυτές τις πολιτικές πρέπει οπωσδήποτε να σκλαβώσουν όλους όσοι βρίσκονται με περιουσιακά στοιχεία και ιδιαίτερα για τη μεσαία τάξη. Αντιδράστε, πολιτική ανυπακοή, δώστε το μήνυμα και να περάσετε και το μήνυμα στους εθνοπατέρες, στους εκπροσώπους της Βουλής και στους δικούς μας εδώ στους βουλευτές, Βρούτσης, Ρήγας, Συρμαλένιος. Κύριοι, εκπροσωπείτε τα συμφέροντα των κυκλαδιτών, να το αποδείξετε εδώ και τώρα. Και προς αυτή την κατεύθυνση πρέπει να συστρατευτούμε όλοι με πρωταγωνιστές τις τοπικές αυτοδιοικήσεις. Πάμε το βίντεο, για και χαρά, με πιέζουν απ' έξω, δεν κάνουμε για εκπομπές, μπορεί να σταματήσω για τις εκπομπές, αν έχουμε τέτοιες συμπεριφορές. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να ξεκινήσω την ομιλία με τα χθεσινά γεγονότα στην ΕΡΤ και την εικόνα της κυρία Κωνσταντοπούλου να καλεί σε βοήθεια. Θέλω και εγώ από την πλευρά μου να πιστοποιήσω, έχοντας ζήσει με την κυρία συνάδελφο στη λίστα Λαγκάρντ για περίπου 5 μήνες, ότι είναι απολύτως προφανές ότι την χρειάζεται και θα πρέπει με κάποιο τρόπο να την βοηθήσουμε. Επίσης θα πρέπει να πω ότι η εικόνα της κυρίας Ραχήλ Μακρύ πάνω στα κάγκελα ήταν πραγματικά πέραν πάσης προσδοκίας. Παρακαλώ, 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 πείτε ό,τι παρακαλώ, πείτε παρακαλώ, ό,τι θέλετε. Παρακαλώ. Πείτε ό,τι θέλετε. Σας ακούμε όλη την ημέρα να μας λέτε για χούντα και για κατάληψη. Κύριε Διαματόπουλε, κύριε Διαματόπουλε, κύριε Διαματόπουλε. Φτάνει, φτάνει. Κύριε Διαματόπουλε, κύριε Διαματόπουλε, λοιπόν, παρακαλώ. Κυρίες, φτάνει, φτάνει, φτάνει. Είναι απόλυτα προφανές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι οι κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ έχουν χάσει την ψυχραιμία τους. Αφού μας λένε εδώ και 2 ημέρες για τη χούντα της κυβερνήσεως, έχουν το θράσος να μας κάνουν και μαθήματα κοινοβουλευτικής αξιοπρέπειας. Πρώτα θα βρείτε εσείς την αξιοπρέπεια, κύριοι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, και μετά θα κάνετε μαθήματα στους άλλους. Στα παράβαση του κανονισμού δώσατε 5 λεπτά στον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, μίλησε 10,
θα έπρεπε να του δώσετε 10 να μιλήσει 20. Γιατί όσο μιλάει δίνει πόντους δημοσκοπικούς στον ΣΥΡΙΖΑ και είναι πραγματικός χορηγός μας. Καταλαβαίνω όμως τη δύσκολη θέση στην οποία βρίσκεται ο Πρωθυπουργός. Να τον έχει αποκλειστικό συνεταίρο και να τον αντικαθιστά. Να του παίρνει και τον χρόνο. Επί της ουσίας να τον υποκαθιστά. Επί της ουσίας εγώ στην πρόσκληση για μονομαχία ένα θα απαντήσω. Κύριε Βενιζέλε, δώσατε την ευκαιρία να σας αποκαλύψω για ποιο λόγο πήγα στο Τέξας. Για να μάθω πώς μονομαχούν στο Ελπάσο. Στη μονομαχία λοιπόν θα είμαι παρόν. Κύριε Τσίπρα, σας συγχαίρω γιατί έχετε προσφύγει στην αμερικανική βοήθεια προκειμένου να σας εκπαιδεύσουν οι Αμερικάνοι. Αυτό που βάλατε ως στόχο στο Τέξας είναι $3.